Στη Μαγνησία, σημαντικός είναι ο ρόλος των εθελοντικών ομάδων διάσωσης, οι οποίες βρίσκονται στο πλευρό των πολιτών σε δύσκολες καταστάσεις. Υπάρχουν ομάδες εξειδικευμένες για κάθε περίσταση, ενώ ακόμη μία αποστολή τους είναι η εκμάθηση πρωτοβοηθειών. Είναι κάτι που αγαπάμε, οπότε σίγουρα το κάνουμε με αρκετή ευχαρίστηση. Η Ελληνική Ομάδα Διάσωσης Μαγνησίας είναι μια πιστοποιημένη εθελοντική οργάνωση που έχει σε σκοπό να λειτουργεί επικουρικά στους κρατικούς φορείς για την πρόληψη και διάσωση ανθρώπων. Σκοπός μας είναι να συντονίσουμε τις ομάδες καταρχήν της πολιτικής προστασίας, αυτές που έχουν βγει στην πολιτική προστασία. Όσοι εκπαιδεύονται στο τμήμα μας, φέρνουν τη γνώση και στα άλλα μέλη. Στη Μαγνησία υπάρχουν πιστοποιημένες ή βρίσκονται στο στάδιο της πιστοποίησης 14 εθελοντικές ομάδες. Προσφέρουμε με ένα φρέσκο ψωμί και ρούχα ένδυσης και υπόδυσης μέχρι να στήσουμε ολόκληρα σπίτια. Οι φυσικές καταστροφές είναι μέρος της ζωής μας και ο εθελοντισμός έρχεται για να συμβάλλει καθοριστικά και να βοηθήσει το ρόλο αλλά και τις ενέργειες που κάνει η πολιτική προστασία της χώρας μας. Βρίσκονται παντού καθώς διαθέτουν ομάδες εξειδικευμένες για κάθε περίσταση, ενώ ένας από τους πλέον σημαντικούς σκοπούς είναι η εκμάθηση και η έμπρακτη εφαρμογή πρώτων βοηθειών σε παντός τύπους συνθήκες και περιβάλλοντα. Εδώ γίνονται πιστοποιημένα σεμινάρια και ενημερώσεις στους πολίτες, αλλά και εκπαιδεύσεις στο δικό μας προσωπικό, στους δικούς μας διασώστες. Πηγαίνω καθημερινά σε σχολεία και τους κάνουμε παρουσιάσεις σε πρώτες βοήθειες στα μεγάλα τα παιδιά από γυμνάσιο και λύκειο. Με περισσότερα από 20 χρόνια παρουσίας έχουν συμμετάσχει σε δύσκολες αποστολές είτε εντός είτε εκτός χώρας.